Έχουμε τη χαρά και την τιμή να συντονίζουμε και να παρουσιάζουμε μία εκδήλωση για τον καπετάνιο, τον Γρηγόρη τον Σούρλα. Έχουμε τη χαρά και την τιμή να παρουσιάζουμε ένα βιβλίο, νομίζω το πρώτο σε τέτοιο βάθος και ανάλυση στο είδος του, που προσπαθεί να θέσει ψηφίδες ιστορίας στην ιστορική κρίση, γιατί η ιστορία καλό είναι να γράφεται με αντικειμενικό τρόπο και όχι μονόπλευρα. Βρισκόμαστε στην πόλη των Φαρσάλων, μια πόλη με μεγάλη ιστορία, μια πόλη με πολιτισμό, μια πόλη στην οποία περπάτησε και ο Αχιλλέας σε αυτούς τους τόπους και ακόμη εδώ κοντά αγωνίστηκε ο μεγάλος εθνικός κυβερνήτης Ιωάννης Μεταξάς, παρά του ότι η πρωτομή του είναι πεταμένη σε κάποιο υπόγειο εδώ στο Δημαρχείο. Ένθεν κακήθεν των πλευρών εξαιρετικοί ομιλητές παρουσιαστές, οι οποίοι τόσο με επιχειρήματα και ιστορική γνώση, όσο και με συναίσθημα, θα προσπαθήσουν να προβάλλουν αρκετές από τις ψηφίδες του αγώνα του καπετάνιου. Ο Διονύσης ο Βουλγαρόπουλος, ο Στυλιανός ο Σούρλας, η Ελίνα Μαστέλου Γιαννάκαινα, ο Γρηγόρης ο Κράβαρης, ο Γιάννης ο Γιαννάκαινας και ο Κώστας ο Πλεύρης, ο οποίος ενημέρωσε τους οργανωτές ότι για λόγους υγείας δεν μπορεί να παρευρεθεί και θα διαβαστεί ο πρόλογος από το βιβλίο του, είναι κάποιοι από τους ανθρώπους οι οποίοι θα θελήσουν να βάλουν το στίγμα τους πάνω σε αυτή την εκδήλωση. Για τη σημερινή εκδήλωση έχουμε κάποιους χαιρετισμούς και με την άδειά σας να τους διαβάσουμε. Ο πρώτος είναι από τη νέα αδελφότητα της Ιεράς Μονής Εσφυγμένου. Διαβάζω. Αγαπητοί μας, το ανθρώπινο γένος από τον απαρχόντο έως και σήμερα, ανάμεσα στα πολυπίκυλα είδη ζωής που με την χάρη του Θεού ήρθαν στο φως της δημιουργίας, παρουσίασε μεταξύ των πολλών και σπουδαίων γνωρισμάτων που το κατέστησαν κυρίαρχο πάνω στη γη και κάποια αρνητικά, ένα από το οποίο το ισχυρότερο ίσως είναι η διχόνοια. Το ευλογημένο λοιπόν γένος των Ελλήνων, ως έξοχο και χαρακτηριστικό κύτταρο του παγκόσμιου οργανισμού, δεν φοβόταν αλλήλος παραγμού. Και τούτο, όχι μια ή δυο, αλλά πολλές φορές το διάβα της ιστορίας. Οι ξενοκίνητες και οι ενδογενείς αλληλοσυράξεις μαρτυρούνται στον ελληνικό χώρο από αρχαιοτάτων καιρών και παρόλη την ποικιλία και την έκτασή τους, είχαν όλες ανεξαιρέτως ένα και μοναδικό αποτέλεσμα, τον συνήθως μετά από μια μεγάλη εθνική ανάταση εθνικό όλεθρο. Η πλέον πρόσφατη ιστορικά εθνικά εμφύλια διαμάχη, συνεχίζει να λέει το έγγραφο, είναι αυτή της μετακατοχικής περίοδου, η οποία μαύρωσε τον ένδοξο αντιστασιακό αγώνα των συμπατριωτών μας ενάντια στις δυνάμεις του γερμανικού ιμπεριαλισμού. Τα αίτια δε και τα αποτελέσματά της βρίσκονται στο μικροσκόπιο των ερευνητών, ενώ ακόμα και στις καρδιές των ανθρώπων υπάρχουν κάποιες πηγές δυσεπούλωτες και επίπτονες. Ας ευχηθούμε μέσα από την καρδιά μας, ως Έλληνες και ως χριστιανοί, να διαφυλαχθεί η πατρίδα μας από παρόμοιες περιπτώσεις και να αξιωθούμε να αρθούμε ο καθηγούμενος της Ιεράς Μονής του Εσφυγμένου, Αρχιμανδρίτης Βαρθολομαίος και η συν εμή εν Χριστώ αδελφοί. Επίσης, χαιρετισμό έχουμε από συμπατριώτες μας, Έλληνες ομογενείς, και ότι ξέρει να αγωνίζεται σε οποιασδήποτε περιστάσεις. Και κλείνει, ήταν ένας ωραίος άνθρωπος που άφησε το δικό του προσωπικό στίγμα σε μια ταραγμένη εποχή. Μου επιτρέπετε, ο οποίος ήταν ομαδάρχης στην ομάδα του καπετάνιου. Και επιπλέον από τον κύριο Αθανάσιο Κόκκινο, ο οποίος είναι δικηγόρος και ιδιοκτήτης τηλεοπτικού διάβλου, κ. Κουκκίνης, στην περιοχή της Θεσσαλίας. Έχω το χαιρετισμό του κυρίου Χαρίλαου Κιζηρίδη, ο οποίος δεν μπορούσε να παρευρεθεί. Ήταν ομαδάρχης στην ομάδα του καπετάνιου και κατόπιν ως γραμματέας αγωνίστηκε για την αναγνώριση της ομάδος. Λόγω του βεβαρημένου της ηλικίας δεν κατέστη δυνατόν να παρευρεθεί από την Αθήνα που διαμένει, αλλά χαιρετίζει θερμός την εκδήλωση. Αγαπητοί συμπολίτες και συμπολίτησες, Λαρισαίοι και Λαρισαίες, φίλοι και φίλες των γειτονικών νομών, περιποιεί για μένα και την οικογένεια Μπίλη ιδιαίτερη τιμή και χαρά να αναφερθώ στο καπετάνιο Γρηγόρη Σούρλα, εκ μέρους του επιφανούς Λαρισαίου κ. Αριστίδη Δεσλή, Προέδρου της Ελληνοαμερικανικής Λέσχης Λαρισαίων Αμερικής, Greek American Society,
ομογενούς με πρωτοφανή δράση υπέρ των εθνικών ελληνικών θέσεων στις ΗΠΑ και με σημαντικότατες παρεμβάσεις στη λήψη αποφάσεων και προβολή των θέσεων της Ελλάδος σε ό,τι αφορά τα εθνικά μας θέματα. Ήταν Ιούλιος του 2008, όταν ο τοπικός τύπος, εφημερίδες, περιοδικά, τηλεοπτικοί σταθμοί πρωταναφέρθηκαν στο όραμα του Αριστίδη Δεσλή, όραμα δεκαετιών, να αναγερθεί ο Αδριάντας του Γρηγόρη Σούρλα στον τόπο που τον γέννησε, τα ιστορικά Πάψαλα. Αποτείοντας έτσι φόρο τιμής στον ηρωικό μαρισμονημένο ήρωα της Θεσσαλίας και της τραυματισμένης από τα δεινά του συμμοριτοπολέμου Ελλάδος της εποχής 1944-1949. Είχαν προηγηθεί πολλές αναρτήσεις του Αριστίδη Δεσλή στο διαδίκτυο για την πρωτοβουλία αυτή, την ανέγερση του Αδριάντα του καπετάνιου Γρηγόρη Σούρλα στα Φάρσαλα, θέλοντας επιτέλους να ξεπληρώσει ως Έλληνας το ηθικό χρέος όλων των Ελλήνων πατριωτών προς τον Γρηγόρη Σούρλα και τους ηρωικούς άντρες του. Ένα χρέος για το οποίο η επίσημη ελληνική πολιτεία κοφεύει. Αρνείται να ξεπληρώσει σε αυτούς που αναμετρήθηκαν όχι μόνο με το θάνατο και τους εχθρούς της πατρίδας, τους Ιταλούς και τους Γερμανούς, αλλά με έναν χειρότερο εχθρό, ύπουλο, καταστροφικό. Έναν εχθρό που εξανάγκασε αδελφό να πολεμήσει αδελφό, πατέρα να σηκώσει όπλο κατά του γιου και το αντίθετο, μάνες, σύγχρονες αντιγόνες, να μην έχουν δικαίωμα να γράψουν στα μνήματα των παιδιών τους, γιατί ήσαν εχθροί της πατρίδας. Και αναφέραμε φυσικά στο συμμοριτοπόλεμο, όπου οι άθλιες, μυαρές, προδοτικές ιδέες του κομμουνισμού είχαν διεισδύσει σε φρύδα του ελληνικού λαού, προκαλώντας θάνατο, απελπισία, καταστροφή και οδύνη. Το βιβλίο που παρουσιάζεται σήμερα φιλοδοξεί να ρίξει άπλετο φως σε μία από τις πιο ταραγμένες εποχές για την πατρίδα μας, την εποχή του αδελφοκτόνου πολέμου, την εποχή του συμμοριτοπολέμου, όπου οι δυνάμεις του φωτός συγκρούστηκαν με τις δυνάμεις του σκότους, της μυσαλλοδοξίας, του εθνομηδενισμού, γιατί αυτή είναι η αριστερά. Τη βλέπουμε και σήμερα. Είναι αδύνατο οι σύγχρονες Έλληνες να καταλάβουν τι πραγματικά συνέβη εκείνη την εποχή, πόσο εθνικά ενεργούσε ο Γρηγόρης Σούρλας και οι άντρες του. Ο ιστορικός του μέλλοντος, που το μέλλον ίσως είναι αυτό που ζούμε τώρα, η άλωση της πατρίδας από τους αλόφιλους που μας επέβαλε μια κυβέρνηση της αριστεράς, 67 χρόνια μετά, πρέπει επιτέλους να αποδώσει δικαιοσύνη και να κατατάξει τον Γρηγόρη τον Σούρλα και τους αγωνιστές του στη θέση που πραγματικά τους ανήκει, στη θέση των ηρώων του έθνους. Ο Γρηγόρης Σούρλας και οι αγωνιστές του ανήκουν στο έθνος, αξιώνει από την Αμερική ο ευπατρίδης Αριστίδης Δεσλής και συνεχίζει. Η πολιτεία στην οποία κατεξοχήν ανήκει το χρέος να τιμά τους υπερπατρίδους πεσόντες παραμένει ο μεγάλος Απών. Η σημερινή ταγή εδώ στη Λάρισα συμπεριφέρονται με τρόπο που προκαλεί θλίψη και στην κυριολεξία τσακίζει το ηθικό των σκεπτόμενων Ελλήνων, ειδικά εδώ και τώρα. Αδριάτας του Γρηγόρη Σούρλα στα Φάρσαλα. Καμία σκοπιμότητα δεν μπορεί να δικαιολογήσει την ασέβεια προς τα παλικάρια που έπεσαν υπεύθυνοι για την πατρίδα. Καλή επιτυχία στο βιβλίο και συγχαρητήρια στους συντελεστές της σημερινής εκδήλωσης. Αριστίδης Δεσλής. Είναι εύκολο να κλείσουμε τα φώτα για λίγο.
σκάει φωτιά κι οι σούβλες έτοιμες κι αυτός ολόρθος στεκεί. Πεθαίνει αρνούμενος στο θάνατο και ελευθερία φωνάζει. Πεθαίνει αρνούμενος στο θάνατο και ελευθερία φωνάζει.